Πάμε να προχωρήσουμε να δούμε τη γιαγιά τη Βινού. Η γιαγιά Βινού τώρα ετοιμάζεται να κοκκινήσει τα αυγά. Θα κάνει ντολμαδάκια ή αυγά. Ντολμαδάκια. Γιατί ντολμαδάκια, δεν είπαμε στο κάτω. Μου το είδατε εδώ. Εδώ. Αυγά δεν ρίψει το βάψεις. Αυγά. Τα αυγά, τι ντολμαδάκια μου. Αύριο θα τα βάψει η γιαγιά τα αυγά. Θα κάνει και ντολμαδάκια, είμαι τόσο τυχερή. Και θα βάψουμε και αυγά. Εδώ όπως βλέπετε τα αυγά μας, εδώ πίσω μας, εδώ είναι τα αυγά. Όπως τα βλέπουμε εδώ πέρα στο πλάνο. Και συνεχίζουμε με τη γιαγιά τη Βινού. Αυτή είναι η γιαγιά Βινού. Ναι, που θα κάνει τα ντολμαδάκια για να φάνε οι τουρίστες. Γιατί το ζούμε. Και εμείς. Εγώ τι κάνω εδώ. Λοιπόν. Έχουμε ρεβίθια. Ποια ρεβίθια, ρεβίθια. Θέλετε πάμε να βρούμε τα ρεβίθια. Και εδώ είναι ο Ασλάν. Εδώ είναι το μάγειρα. Εδώ πέρα είναι ο Ασλάν, ο οποίος έχει μαγειρέψει όλα αυτά τα υπέροχα πράγματα. Να φύγω και εγώ λίγο από το πλάνο γιατί βαρεθήκατε να με βλέπετε. Προφανώς. Εδώ. Περίμενε. Ξανά με πάρει στο πλάνο. Πατάω pause. Εδώ έχουμε τη Δεσποινιό εδώ πέρα. Η μάγειρα και η τέτοια του μαγαζιού. Του μεσαίωνα όπως βλέπουμε. Εδώ είναι ο μεσαίωνας. 26 χρόνια μεσαίωνας. Παρακαλώ. Εδώ στην πλατεία του χωριού, στην καρδιά των Βεστών. Και εδώ είναι το Γιασμινάκι. Γιασμίν, κοίτα Γιασμίν. Εδώ είναι η Γιασμίν μας. Γιασμίν, έλα εδώ. Γιασμίν! Γιασμίν, πού είσαι. Εδώ είναι η Γιασμίν. Είναι ο πιο όμορφο σκύλο που υπάρχει. Γιασμίν, κοίτα με λίγο. Εδώ. Και εδώ είναι ο Σίμος. Εδώ είναι το αστέρι του χωριού. Εδώ η γιαγιά με τα χταπόδια, πες της. Έλα Μαργαρίτα, εδώ έχουμε το χταπόδι. Έτσι. Υπέροχο, φανταστικό χταπόδι, το οποίο θα το φάμε κάποια στιγμή από αυτές τις μέρες, ελπίζω να είμαι εδώ. Ωραία, συνεχίζουμε. Περιμένετε. Εδώ είναι ο Κατσίπας. Έχουμε καιρό να τον δούμε, αλλά ναι, είναι εδώ. Κοίτα εδώ πέρα, φάτσα. Εδώ πέρα, να, ο ένας και μοναδικός. Πού πας, κύριε Κατσίπα? Πάει στο γιο του, παιδιά. Κατήστε το, γράψτε το κάτω. Το παιδί, ορίστε. Φεύγει. Γεια σου, αγαπητέ. Να πάω στο καλό, να μας γράφεις. Ας πω. Εμένα μην με υπολογίζει. Εδώ έχει μείνει ο Σίμος με ανοιχτό το στόμα. Σου λέει τι κάνει τρελή η αδερφή μου. Και πάμε πίσω στο Σίμο, παρακαλώ πολύ. Πόσο έχει μπύρα, ρε, 2,5 δεν έχει. Εδώ, Σίμο, τι έχεις να πεις, έχεις να δηλώσεις κάτι. Πέντε, θα το στείλω στην Ειρήνη αυτό το βίντεο. Ωπα, τι. Θα δώσεις φίλη στην Ειρήνη. Έχουμε και τη θεία ευτυχία από πίσω. Αυτό να βάλουμε κάτι. Τη θεία ευτυχία. Εδώ, θεία ευτυχία. Τη θεία ευτυχία, η γιαγιά της Φτυγούλας. Μια και μοναδική ευτυχία. Εννοείται. Τελεία. Δεν υπάρχει πάλι. Και επιστρέφουμε πίσω στη γιαγιά την Ευγενία. Εδώ. Φτιάχνει τα άλλα. Τι βγάζει, μωρέ. Κάτι βράζει. Κάτι βράζει. Τι βράζει. Βράζω τα φύλλα να κάνω τα. Να, εδώ θα κάνω τα κουλαδάκια, βρε μάνα μου. Να. Α, ναι, έχουμε και το εδώ πέρα. Εδώ, η γιαγιά η Ευγενού. Πάω να φέρω και σαλικάρια να ψήσω. Ω! Κοκκινιστά ελπίζω. Πάλι καλά τη γλιτώσαμε, θα κάνει κοκκινιστά σαλιγκάρια. Ο Πάπα, κάποιος θα ζηλεύει, ποιος θα ζηλεύει. Ποιος άλλο να ζηλεύει. Ειρήνη. Η Ειρήνη. Η Μιχαλία. Πρώτος και ο Μάκης. Ο Σταμάτης. Μάκης δεν ξέρω αν τα τρώω. Η Μιχαλία πάνω στα τρώω. Χαρτατάκ. Εσύ, ο Αύγουστος. Και βρήκα τον πιο καταπληκτικό άνθρωπο του χωριού. Μία και μοναδική. Μαριαφά. Εδώ είναι, αυτή είναι. Εδώ, αυτή είναι η γιαγιά η Μαριάθη. Είναι η κοκέτα του χωριού. Τελεία, δεν υπάρχει παύλα. Τι θα πεις γιαγιά? Είναι ακόμα, ρε. Θα πεις ένα γεια στη Μαρού. Σε όλους. Στη Μιχαλία. Α, ναι, η Μιχαλία έχει γενέθλια σήμερα. Παρεμπιπτόντος, χρόνια πολλά Μιχαλία. Ναι, τι δεν θυμάστε τα γενέθλια του παιδιού, δεν τρέπεσε, πρώτο εγγόνι. Εντάξει, μια και είμαστε μεστά. Να μην ξεχάσουμε να βγάλουμε τον ένα και μοναδικό Σταμάτη Κούβα. Δεν είναι φοβερό. Από μόνο του και μόνο. Είναι φοβερό. Δεν έχει θεραπεία, έχει μείνει άλλα του. Δεν το τσάκω σε λίγο προετοιμαστό. Δεν πειράζει. Σταμάτη, στην Ειρήνη θέλω να το δείξω. Θα το δείξω. Ωραία, θα ήθελε κάνει ένα μικρό tour εδώ πέρα. Αυτό είναι το πάρα του. Έρωση κατά τη ζήτη. Και συνεχίζουμε.
Γιασμίν, έλα εδώ. Γιασμίν. Γιασμίν, τώρα δεν με ακούει ο σκύτος σου, είναι καθόλου. Άτε μου, θα το κόσμο. Ρε, θα σου στείλω ένα. Κοίτα, κοίτα την κάμερα λίγο μία. Η Ειρήνη, κάπου εδώ είναι η Ειρήνη. Θα είναι μόλις η Ειρήνη. Δεν είναι ακόμα. Αλλά νομίζω ότι πάνω στραβά. Γερμίν! Και το καλύτερο απ' όλα, πάμε να βρούμε τη Μαριάλτη, η οποία πάλι μιλάει στο τηλέφωνο. Όσες φορές έρχομαι, Ειρήνη, να βρω τη Μαριάλτη, μιλάει στο τηλέφωνο. Και αν δεν μιλάει στο τηλέφωνο, όλο και κάποια θέλω να πει να ρωτήσει. Ή μήπως είναι στη Ζάμια λίγο αμερικόρη μου. Στην Ειρήνη μας δεν τα στείλεις όλα αυτά. Δεν μπορώ να του βρω. Ειρήνη έχει γίνει και γάμος επιχειρηματίες. Έχω νόσο. Πότε θα το δείξει το βίντεο τώρα. Τώρα το μαζεύω το υλικό. Το μαζεύω. Εδώ πέρα έχω κλασικά γιαγιά Μαριαθώ. Σε μία και μοναδική θέση. Τον μεστό μπροστά από την πόρτα. Εδώ η Μαριάθη. Μαριαθώ είναι εδώ πέρα. Άτιρε. Μπροστά στην πόρτα αυτή. Μένω στη Μαριάνθη να πάρω πατατάκια. Εδώ, live view. Μέχρι από, τι λες. Μαριάνθη, θέλω πατατάκια. Πατατάκια. Ναι, θέλω αυτό που έτρωγα χθες με την πύρα. Τι, α, να το. Η Μαριάνθη νομίζω ότι θέλω τα πατατάκια της Ρίγανης. Και τα αυτά για το Σίμω. Αυτά, Ειρήνη, τα τρώει ο Σίμος. Oh. Εδώ έχουμε και αποκαλύψεις. Η Μαριάθη θα έχει πάρει στο κρανίο. Τζένι, μην πάρει και σπασμένα. Για πες μου. Πήραμε τα... Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Καλή καρδιά. Καλή καρδιά και το σκυλάκι μαζί. Πάμε, Γιασμίν. Πάμε, Γιασμινάρα μου. Γιασμινάρα μου. Αυτός, παιδιά, είναι ο τέτοιος μου. Σωματοφύλακας μου. Ένας και μοναδικός. Είναι λίγο κοντός, αλλά δεν βαριέσαι. Κοίτα, για να σε δώσω ένα. Κοπέλα. Κοπέλα. Να την κοπέλα. Κοπέλα. Δεν τρως πατατάκια εσύ. Μιλάει που τώρα θέλει πατατάκι. Εκεί, κοίτα. Λοιπόν, το κλείνουμε. Αμάν. Και αυτός είναι ο Κώστας ο Τσίριτς που έχουμε κάτι χρόνια να τον δούμε. Και από εκεί έρχεται ο Σίμος. Δεν ξέρω που πάει ο Σίμος. Έχω έρθει να του πάρω πατατάκια και αυτός έρχεται πίσω. Και ξεκινάμε από τον υπέροχο και ένα και μοναδικό σκυλί της πλατείας, η Γιασμίν, η οποία είναι ο μοναδικός σκύλος που είναι το αφεντικό του εαυτού του. Γιασμίν, έλα εδώ. Κοίτα, Γιασμίν, έχω κι άλλο. Έχουμε ένα μπισκότο. Έλα, Γιασμίν. Εδώ ο σκύλος είναι, έρχεται εδώ και θέλει να παλέψει για τον μπισκότο του. Έλα. Εδώ είναι η Γιασμίν. Εδώ, παλεύει. Πιάνει το χέρι και παλεύει. Τι λες πάλι εσύ για τη Γιασμίν? Πού πήγε, κάποιος σηκώθηκε και μου χάσε το πλάνο. Τι είπες για τη Γιασμίν? Όχι να το ξαναπείς, να σε ακούσει και όλος ο κόσμος. Μπούρνακα μιλάω. Τι είπες για τη Γιασμίν? Ναι, ο Μπούρνακας είναι ο λάστρης στον τέτοιο. Αφού νομίζω ότι τα σκυλιά θα πρέπει να του έχουν στήσει άγαλμα εκεί πέρα και να έχουν τον καμαρόν. Σε τι αφιβάλλεις αυτά που σου λέω, λέω μάλλον. Είπα ότι ο σκύλος, ένας νορμάλ σκύλος, ένας κανονικός σκύλος, ένας σκύλος που σέβεται τον εαυτό του, θα πρέπει να σε έχει άγαλμα και να σε λατρεύει. Γιατί ο Μπούρνακας είναι γνωστός λάτρης σκύλων. Λάτρης σκύλων. Θα λατρεύεις τα ζωντανάρα, θα τα λατρεύεις ζωντανάρα εσύ τα έχεις. Στα όπα, όπα βρε. Όχι. Είμαι λάθος. Έχω βρει κάτι καλάκι εδώ. Να το. Κοίτα το. Γεια. Τι είσαι εσύ, έλα εδώ συνήκα. Κοίτα τον, αυτό είναι ο γιο τη Ρούλα, το Βασίλη. Δεν υπάρχει, δεν θα να σε δούμε. Πώ σε λένε, για πε μου, πώ σε λένε. Να σε δείξω. Πώ σε λένε, Γιατί τα κοιμπάνε. Να κι άλλη. Αυτή είναι η Ρούλενα, η μικρή Ρουλίτσα. Γεια σου, Ρουλίτσα. Πού πα και τρέχει, να την εμολέ, κοίτα το. Τι ήταν αυτό, τι ήταν αυτό, παπάκι. Γιατί ρίξαμε παπάκι, σκοτάκι. Και στρώμαξες και το σκυλί εδώ πέρα. Ρίξα παπάκι. Το λαγόνικο, τι παπάκι είναι αυτό, για πέρα να το δω. Αμάν. Δεν είδα τίποτα, δεν άκουσα κανένα. Κάτω και να του πάτε όλοι. Άσκορδάκι είναι. Όχι, είναι μπομπάκια. Ναι, μπομπάκια. Ωραία μπομπάκια. Για να ρίξω και... Όχι, να ρίξει εκεί το μικρό. Εδώ, έχεις όλα τα παιδάκια εδώ πέρα. Να πάει και εγώ ένα. Αυτά σκάνε μόνα τους νομίζω.
Και είμαστε εδώ με το Βασίλη και κουρεύαμε τον Σίμω! Πώς νιώθεις που κουρεύεσαι? Θα γίνει κουκλεντές! Σίμω μου, θα βάλω μηχανούλα έτσι, μη φοβάσαι. Α, πάλι καλά. Εδώ ξανά έχει ο Θεός. Αφού το είπα. Ειρήνη, εσύ σαν ολόκληρη, πώς το λένε, αυτή. Ξεκινάμε, να φέρω το Σίμω και να τον κουρέψουμε. Ξεκινάμε, και τώρα ξεκινάμε να κουρεύουμε το Σίμω. Αν τον κάνουμε ωραίο. Θα γίνει βουλή μιας και θα έρθουν τώρα όλα τα κοριτσάκια στο χωρίο, καταλαβαίνεις. Πρέπει να είναι όμορφος άντρας. Λοιπόν, σε λίγο θα σας δείξω και πώς έγινε. Αυτός είναι ο Σίμω τώρα που κουρεύεται. Θες να ανακοινώσω ότι ο Σίμος μόλις τελείωσε το κουρέψιμο. Και έχει γίνει πάρα πολύ όμορφος. Είναι ο αδερφός, έχει γίνει κουκλή. Τώρα θα βγούμε έξω στην πλατεία να γκομενήσουμε. Και ειλικρινά δεν θα μας ξεφύγει μία γκόμενα. Την πρώτη γκόμενα θα τσακώσει, θα του βγάλω φωτογραφία και θα σε στείλω επί τόπου. Έχεις να πεις κάτι, Σίμω? Δεν είσαι αλλιώς τίποτα. Έκανα έναν άντρα 5 φορές πιο ωραίο ακόμα. Για σένα μιλάμε, που με κοιτάς έτσι, για σένα τα λέω. Εσένα, πώς το λένε, κολακεύουμε όλη την ώρα. Λοιπόν, και την επόμενη φορά δεν θα κρατάς τραπέζια και θα τα παίρνεις μαζί σου για να μην έρθεις να κουρευτείς, εντάξει. Χαμένο κορμί, μια χαρά σε έκανε, κουκλίσε. Θα το δείξω στην Ειρήνη και θα σε φύγουμε μαζί. Σήμερα κάθομαι με τον Βασίλη, τον Γιώργο, τον Κωνσταντίνο και την Αγγλική. Επιτέλους κατεβήκανε να μας βρουν στο τέλος. Αγαπημόνα, πάνω απ' όλα παιδιά, δεν το συζητάμε. Αφού τι να συζητήσουμε, πια δεν υπάρχει συζήτηση για το πράγμα. Υπάρχει μόνο μια τελεία και δεν έχει και παύλα εδώ. Για να είμαστε τέτοιο. Και μας κάνανε επιτέλους τη χάρη και κατεβήκανε στα μέσα. Βεβαίως, Ειρήνη, να μην ζανεζηλεύεις, ήσυχα θα περάσουμε. Τώρα τι, ότι θα πάμε για ούζο και θα τα πιούμε και δεν υπάρχει τίποτα πιο σημαντικό από το να είσαι στη Νέα Υόρκη και πέρα και να κάτσεις σε να πηγαίνεις για ψώνια, να παίρνεις κρέμες, να παίρνεις πράγματα, να κάνεις ό,τι θέλεις. Είναι αυτό, είναι αυτό, είναι δηλαδή... Δεν είναι αγάπη αυτό. Ναι! Μόνο! Ας ξεκινήσουμε από την αρχή. Εδώ πέρα είναι το σπίτι μας. Εμένα και της Ειρήνης. Εδώ η κασούλα, εδώ πέρα έχουμε και τον αετό απ' έξω, το δικέφαλο, άμα βλέπουμε. Τέλος πάντων. Ας κάνουμε ένα tour λίγο στο χωριό, μιας και περπατάω από εδώ πέρα στα σοκάκια των μεστών. Και εδώ είναι η Μάρια. Γεια σου, Βεβαιέ. Περίμενε, μπαίνω όπιστε. Εδώ είναι η Μάρια! Κάτινε! Πουλάει κρέατα. Εδώ. Και ο άντρας της. Στην Ειρήνη θα τα δείξω, μην την λένεσαι, δεν είναι να τον έβαζω κάτι. Εδώ είναι η Κακομούτσουλη Μαρία. Ναι, δεν ξέρω, και τι θες Κακομούτσουλη, μωρέ, μη μου δείτε το παιδί μου. Είναι η κρέατα, από εδώ κρέατα, ξέρω ότι δεν θες να τα βλέπεις αυτή τη στιγμή, αλλά από εδώ. Από εδώ, από εδώ, από εδώ. Σε περιμένουν όλος ο κόσμος ρωτάει για σένα, κοπελιά. Λιγάκι τελείωνε, βράτε την άφτερα αυτή μου κανένα ούζο. Βεβαίως. Και μας λείψατε. Βεβαίως, και επειδή εσείς θα πάτε για ούζο το καλοκαίρι και εγώ δεν θα είμαι εδώ πέρα το καλοκαίρι, εγώ πάω τώρα για ούζο. Λοιπόν, bye. Πριν κάποια χρόνια που λέγανε η Ξανθιά με το κόκκινο κουπέ. Δεν βαριέσαι, και αυτό κόκκινο είναι. Μόνο που δεν είναι το κουπέ. Λοιπόν, αυτό ήταν το πρώην αυτοκίνητο του Μάκη. Βέβαια, πλέον δεν ξέρω κατά πώς μπορεί να το χαρακτηρίσει αυτοκίνητο, γιατί έχει γίνει ένα ερείπιο. Βασικά έχει γίνει μια μικρή μπάλα. Δεν έχει καθρέφτη. Είναι κατασπασμένο, όπως βλέπεις. Θέλω πάρα πολύ να το δείξω του Μάκη, να δείξω πώς κατάντησε το αυτοκίνητό του, γιατί αυτό ήταν το Citroën, το C2. Που κάποτε ίσως να το είχε στα όπα-όπα, ίσως. Με αυτό κυκλοφορώ εγώ τώρα αυτή τη στιγμή. Έχω πάθει το σοκ του αιώνα. Μου λείπει το κουπέ, το κόκκινο. Πού είναι? Βέβαια και αυτό κόκκινο είναι, αλλά εντάξει, τι να κάνεις τώρα. Βαριέσαι, η δουλειά σου να γίνει. Έχω έρθει
τους άλλους. Αλλά οι άλλοι τώρα εδώ πέρα με αυτή την κατάσταση πού τους βρίσκεις, δεν ξέρω. Ένα είναι άραγε. Τι κερές, κερές, μεγάλες κερές. Κερές. Τοπίζουμε κανέναν. Όχι. Όχι. Ούτε. Ούτε. Μεγάλο. Πού είναι ρε. Εγώ κάθομαι και τους ψάχνω και αυτοί είναι εκεί. Λοιπόν, μόλις ήρθα στο λιμάνι, ήρθα μισή ώρα αργότερα μετά από εσάς. Ναι. Και μόλις καθαρίζουν το τραπέζι και μόλις κάτσανε για να φάνε. Εντάξει, μιλάμε. Εντάξει, αλλά γίνεται χαμός. Από εδώ πέρα τι θέλει. Ειρήνη, αν μπορείς να δεις, εδώ πέρα είναι το λιμάνι. Όλα αυτά το λιμάνι. Το καράβι τι δουλειά έχει εδώ. Δεν έχουμε κάποια ιδέα να αλλάξουμε θέμα και να πούμε ότι περιμένουμε τη Λαμπρινή με το Γιάννη όπου θα έρθουν από στιγμή σε στιγμή. Θα αρχίζω να κάνω report μόνο στους δύο άρχοντε και να στρώσουμε και κόκκινο χαλί. Γιατί αυτά είναι αυτά σπάνια. Ποια σπάνια, όπου γάμος και χαρά. Τι βασιλοπρότη. Σωστό γι' αυτό, μάλλον και είπα. Σωστό. Έχει ένα point. Εδώ έχουμε τον Κώστα, τον Παπα Μιχαλάη. Δεν είναι Μαργαρίτα, καλώς ήρθατε. Εδώ ο Μας Μουτς, φίλοι δεν καλιάζονται, φίλοι δεν καλιάζονται. Χαίρονται που βλέπουν ένας τον άλλο. Έτσι, λίγα δευτερόλεπτα είναι αυτή χαρά. Και εδώ είναι ο Γιάννης. Είναι η Λαμπρινή, μία και μοναδική που είναι η Νέρση. Είμαι ένα serious relationship. Εκεί κοιτάω στο μικρό. Ποια κάμερα με παίρνει. Ποια κάμερα θα πάρω φεύγοντας. Μόνο αγάπη κομμάτια. Είμαι... Μόνο αγάπη. Παναγία μου. Είμαι ένα serious relationship. Αντιλώνει με χαμόγελο. Ειρήνη, έχω τον SLS εδώ πέρα και θέλει κάτι να σου πει. Έτσι είναι. Κατάλαβες, το έχουμε γι' αυτό. Πολύ κακή μας τύχη, αλλάξαμε και ήρθαμε εδώ μέσα. Γιατί υποτίθεται θα έβρεχε, δεν έβρεξε ποτέ. Και άδικα μετακομίσαμε, αλλά έχουμε μια πολύ ωραία παρέα. Πάμε στο ποδήλατο. Έχει μεγαλώσει η Μερούλα, όπως βλέπεις, Ειρήνη. Δύο, τρία. Παίρνω ένα ποδήλατο και εγώ κατά δυνά το κρατάω. Το χέρι το κλειδί. Παρακάτω. Πάμε στο ρεφρέν, δεν πειράζει. Κι είχα το όνειρό μου, το ποδήλατό μου κι όλα έτσι. Δεν το ξέρω το τραγούδι. Ο ερμηνευτής χρειάζεται αλκοόλ. Λαγκίτσα. Έλα, λοιπόν, η Ειρήνη δες. Έλα, cheers, έλα, ας το παιδί ρε. Cheers, έλα εδώ. Καμιλιά μου, έλα, cheers, cheers. Έλα με το cheers. Τώρα και ένα cheers. Έλα, πες ένα cheers. Τραβάμε βίντεο με τη Μέρη Καραολάνη. Εδώ πέρα, κουπελιά, βλέπουμε την κάμερα. Μας τραβάμε βίντεο τώρα, εδώ εκεί. Πες μας τι πιστεύεις για τη ζωή στα μεστά. Δεν μένω στα μεστά, πες της. Πες που μένεις εσύ. Μεστά είναι νέντα. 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 Προδότρα. Λοιπόν. Και κοιμάμαι εδώ. Και κοιμάμαι εδώ καμιά φορά στη γιαγιά μου. Απλά δηλαδή εδώ πέρα έρχεσαι για έναν ύπνο. Λες ένα γεια και φεύγεις. Αυτό θες να μας πεις. Ναι, γιατί πάνε στο σχολείο σου. Τα νένιτα έχουν selfie stick. Όχι σε από κοντά, μην μπερδεύεσαι. Έχουν selfie stick. Καλό πάσα. Δεν έχουν selfie stick. Πολύ ωραία, Λαμπρινούλα. Έχουν selfie κοντάρο που να λέμε smile και να τραβάει φωτογραφία. Δεν έχουν, εμείς έχουμε. Και εσύ τραβάμε βίντεο απλά με μία λέξη. Record βίντεο και stop βίντεο. Δεν ξέρω αν δουλεύει. Λέω εγώ τώρα. Λοιπόν, από εδώ είναι ο θείο τη Μέρη, ο οποίο μα κοιτάει με το που σου λέει τι λένε οι τρελές προφανώ. Καλά, ο Ρούλης με ξέρει, thank God, και δεν με παρεξηγεί, αλλά πες μας και εσύ τι πιστεύεις. Για το θείο το Δημήτρη. Καταρχήν πώς σου φαίνεται η παρέα εδώ πέρα. Άκου, τι σου είπε. Τι πιστεύεις την παρέα εδώ πέρα που έχει. Σου αρέσει με σαν παρέα. Πες ποιοι είμαστε στην πιστοτραπέζη. Ποιοι είμαστε, για πες εδώ πέρα στην Ειρήνη, ποιοι είμαστε. Το παιδί δεν το ξέρεις εδώ πέρα, αλλά θα το μάθουμε, το λένε Γιάννη. Πες τώρα. Είναι ο Γιάννης. Η Λαμπρινή. Η Λαμπρινή, όχι η Λαμπρινή. Η Λαμπρινή. Ωραία. Κωνσταντίνος. Εμένα δεν ξέρεις. Ποια είναι. Η Αγγελική. Πάλι καλά. Η Κορίνα. Ο Γιώργος. Αγάπη μου, μωρέ. Και το Δημήτρη. Ωραία. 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 Ωραία.
Μπράβο, Μέρι! Μπράβο. Επίσης, σήμερα είναι πολύ καλός χορευτής. Θα μας χορεύσει ένα ζεμπέκι. Όχι, ζεμπέκι. Για πήραμε την ευτυχία. Μεγάλο Σάββατο, μισάμιστον και το πόνο σας είναι πολύ μεγάλο. Και διαμαρτύρονται. Δεν θα γίνει τελικά έτσι. Δεν θα γίνει αλλιώς. Ό,τι και να κάνουν και το πόλεμο δεν γίνεται. Οπότε και 100.000 μηχανάκια να έρθουν να σταθούν εδώ πέρα. Και το πόλεμο δεν γίνεται. Κρίμα και ήθελα να πάω φέτος. Πίσω μου έχουμε το φανό. Φανό 2016. Να τον είναι πίσω μου. Είναι το χωριό εδώ πέρα το έθιμο. Και πάνω είναι ο Ιούδας, ο Ισκαριώτης. Κούκλα είναι, να ενημερώσω, δεν είναι αληθινός άνθρωπος, προς Θεού. Συγγνώμη και έκαναν αληθινό άνθρωπο για τα έθιμα του χωριού. Επειδή δεν ξέρω ότι είμαι ανάποδος άνθρωπος και κανονικά αυτό το βίντεο θα πρέπει να το είχα τραβήξει. Προ. Τουλάχιστον μία ώρα πριν, δεν πειράζει, καλά αργά παρά ποτέ. Είμαστε εδώ, είμαστε παρέα. Είναι τέλειο. Cheers. Δείξε που είμαστε, επί θάλασσα δεν τελείται να καταλάβει που είμαστε. Εδώ είμαστε, στο λιμάνι είμαστε, λοιπόν. Είχαμε κρέατα, πατάτες, μαστελάκια, τέτοια δεν τα φάγαμε από κουτάκια. Το μαστέλ έχει μείνει λίγο. Το μαστέλ έχει μείνει, απορώ πως έγινε αυτό. Προσωρινά. Η αγγελική έφερε κάτι γλυκά 0%. Με στέβια. Και σοκολάτα υγείας. Ναι, άρα δεν παχαίνουνε, οπότε τρώμε άφοβα. Εγώ δεν τρώω ακόμα βέβαια. Η λαμπρινή βέβαια εννοείται, δεν αφήνει τίποτα κάτω να πέσει. Εδώ τρώει, μασάει. Έχουμε τον DJ εδώ πέρα, τον Γιάννη. Τι θα ακούσουμε, DJ? Τερζί. Πες στο Τερλέγκα να τρελαθεί. Τερλέγκα. Παραγγελίες κάνουμε. Την τζισταριά πήγαινε να δείξει την τζισταριά. Παραγγελίες κάνουμε, είπα. Έχω και μπουσέκα. Λοιπόν. Χρυσός και Παναγία. Στρουμπάκι. Βάλτε λίγο κάτι, Λαρίνα. Επαδασόκ. Βάλε Μαρκέλο. Ας σου πω. Δεν τα πάμε καλά μαζί. Η Λαμπρινή τρώει γλυκό με 0% λιπαρά. Έλα! Λοιπόν, η Ρίτη σήμερα μας κάλεσε η Λαμπρινή να πούμε στο σπίτι της γιατί γιορτάζει. Ήταν πάρα πολύ ωραία, λίγο κρύο, έχει βγει κάτι καλά, ήτανε. Ωραία, είναι. Η σταριά είναι εκεί, έψησε ο Γιάννης με τον Κώστα, καλά ήτανε. Τα χαρτούλες για να ξέρεις ακούνε. Τίποτα δεν φάγαμε. Μείναν τα μισά. Ναι, όλα μείναν. Επίσης, η Λαμπρινή κυνηγά τις γάτες τώρα. Άσε εδώ πέρα να δούμε λίγο λιμάνι ρε, λιμάνι ρε, forever. Τραβάμε βίντεο. Συγκλονιστική στιγμή γιατί τραβάμε βίντεο. Καταφέραμε. Μετά από 3 φορές record βίντεο, το είπες και σταματήσει. Το είπες και... Record ναι, γιατί βάζει βίντεο να record βίντεο. Θα του γκρίσουμε και αυγά. Έλα εδώ. Φέρα εδώ, πρέπει να. Σαν τις συγκρίνες αυτά δεν είναι που τα άμαξε μοναχή. Χτύπα. Χτύπα σαν άντρας. Πάμε να κουτήσω. Δίκαια. Καταγράφεσαι. Για πάμε να χτυπήσω. Πρόσκειε, δεν θα έχω μάρθει την Ειρήνη, Ειρήνη, βλέπε. Ειρήνη, βλέπε. Για να δώσε εδώ. Χτύπησα σαν άντρας, Ειρήνη. Ειρήνη. Θα γίνει διπλό το κακό, ας πούμε. Έλα, εγώ τώρα, εγώ. Κατά. Πρέπει να δω. Έφυγε και κομμάτι, ρε. Όχι, απλά έφυγε και κομμάτι. Έλα, πάμε. Εγώ, κάτω. Παλιά μαύρα. Με φαγή, διπλή. Έλα. Για να ηχογραφώ τώρα εδώ πέρα. Να ηχογραφώ, να καταγράψω εδώ πέρα. Περίμενε. Πέτρα είναι αυτό, για να το δω. Δεν μου λες, μήπως το παράκανες. Για να σε δω. Ένα.
Αυτό θα πάρεις που σας αρέσει. Τράβα εσύ. Ειρήνη, πάνε και από πολιτάκια. Περίμενε να το δείξω στην Ειρήνη. Κοίτα εδώ, έχει και αυτό πολιτό. Με ένα τέτοιο, με κουνελάκι. Ποιος? Ποιος. Εγώ με κλέσεις τώρα, είμαι από πίσω. Έλα ρε αγάπη μου, έξε και ταινίσα και μπροστά και πίσω. Όχι, να δείξει για αυτοσία. Πίσω. Έλα, πάμε. Έλα, η Νίκη, πες μου. Έχει άλλο. Εγώ είμαι κόλλο τώρα, δεν μπορώ να κάνω. Κόλλο, έλα. Ήτανε βαρύ αυτό, ήτανε. Κατώ. Κατώ. Εδώ. Έλα! Ήθελα να το πω αυτό, να το πω, το κοτονίσω αυτό. Ειρήνη, παρεμπιπτόντως, ο Στράβης και το βράδυ το χορεύει. Ειρήνη, δες. Να είναι το καμαρόνι. Περίμενε, ρε. Μπράβο. Αυτά είναι τα γλυκά 0% αυτό. Βλέπε εδώ. Δεν παχαίνει, όμως φτάνει. Ποιο θέλεις αυτό? Δεν θέλεις αυτό, Ειρήνη? Ποιο αυτό? Τα πιο καταπληκτικά γλυκά, ρε, πού τα βρήκατε? Να πάρεις μια σοκολάτα. Πιάσε 10. Μια άλλη οπτική γωνία με την παρέα πίσω από το έπισο. Ο Γιάννης βέβαια από την κάμερα είναι πρώτος. Έχουμε μια συζήτηση περί ζευγαριών και συγκατοίκης και τέτοια πράγμα που δεν με αφορά. Γι' αυτό και μετακόμισα και ήρθα εδώ πέρα και κάθομαι μόνιμα όπως βλέπετε. Τέλεια, σου λέει με θεά, κοίτα εδώ πέρα. Και ας αφήσω τα ζευγάρια πίσω να μιλάνε για τα ζευγάρια. Όπως όμως θα παρακολουθεί. Κάνει τα φοράς για να κάνεις γκέλα, δεν φαίνεσαι. Ναι, δεν το. Επίσης ο Γιάννης έχει μαγειρέψει την Κατρίνια στο... Κάνα πλάκα κάνεις τώρα. Μια φορά έκανες μια μακρονάδα και το έκανες θέμα. Συγγνώμη, έλα όμως. Να τα μάνα. Να πάντως έκανες μια μακρονάδα, έτσι. Τι κάνες, μια μακαρόνια πήρε μια κλεισά για την έριξη. Ταυτό ήταν. Έβαλες και κλίπο κνόρ μέσα. Α, έβαλες και κλίπο κνόρ. Αλήθεια. Εσύ δεν το βόβησε. Αλήθεια. Και γλυκά ή μόνο φαγητά. Άγω να δεις τα γλυκά. Α, περιμένετε. Ναι. Δεν ακούγονται, γιατί μόνο δεν ακούγονται, άδικα έχουν και γράφω. Κοντά είστε, κοντά είστε. Σε πειρά, γύρισε πειρά σε πέρα μακάρι για να μην είστε. Αχάιρε! Αυτό το πήρα από την τηλεόραση, αυτό το μαλάκι. Εδώ έχουμε μια συζήτηση του Κώστα με την Αγγελική, ο οποίος φίλτατος Κώστας δίνει συμβουλές στην Αγγελική που θα κάνει μια υπέροχη μακαρονάδα. Και εδώ έχουμε τον SLS που έχει δει βίντεο και έχει πάθει κάποιο μπλόγκο. Κάνεις μωρέ. Ο Ράμπο. Θα πάρω το Γιάννη εδώ πέρα για συμπαρουσιαστή. Γιάννη! Γιάννη! Αμάν, τι συνέβη? Πήγανε λάδια, πήγανε ξύδια, πιάτα, πυρούνια και ήταν όλα... Πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Για μας διώχνει. Για record video. Record video, κάνει record, μη στεναγωριέσαι. Λαμπρίνι! Λαμπρίνι! Λαμπρέ της αμπλέπε λαμπρίς, Λαμπρίνι! Πού είναι η γυναίκα σου? Μα είσαι φίλοι και παρέξενο ρε παιδί μου. Πού είναι η γυναίκα σου? Γυναίκα. Γυναίκα. Πάνω. Γυναίκα. Θυμάζετε. Από πλάνης. Και καλά, πάμε για μοναστήριο, δεν πάμε. YouTube. Να το, Ειρήνη, να το και το δικό μου. Το δικό είναι σελφοκόνταρο, εμένα είναι selfie stick. Είναι πιο μικρό, αλλά εντάξει, καλό. Ειρήνη, εγώ το selfie stick, αυτός έχει το σελφοκόνταρο. Ωραία, μου. Και η εξέλιξη με φοράει. We'll be right back.
πίσω. Και με έχει αφήσει πώ και είναι τώρα τόσο. Καλά, μην έρθει πίσω. Λοιπόν, έχουμε έρθει στο πλήρη ανακοινισμένο μαγαζί της Τόνιας και του Μιχάλη. Δεν λέγεται πιο πλέον ροά μας, λέγεται... Α, μπράβο. Ρούμια. Λοιπόν, η Τόνια το έχει αλλάξει το μαγαζί. Εδώ είναι το... Coffee Station. Φτιάχνουν καφέ. Φτιάχνουν το δικό τους καφέ, δεν φτιάχνουν έναν οτιδήποτε καφέ. Φτιάχνουν το δικό τους καφέ, Τόνια και Μιχάλη. Ο Βασίλης, ναι. Εν τω μεταξύ ο Βασίλης πάει πάρα πολύ ποδιά του. Πάρα πολύ αυτή η ποδιά. Είναι έχει μεγάλη και... της Τόνιας. Γύρνα να δει το αυτό εδώ πέρα. Είναι το άλλο. Ρε εσείς την επέκτητη την ποδιά. Πραγματικά είναι φοβερή έτσι. Έχω πάθει σόλου. Έχω πάθει σόλου. Λοιπόν, η Τόνια, ο μεγάλος επιχειρηματίας. Φοβερή επιχειρηματία. Κάτσετε καλά, παιδιά. Τρέχει και δεν φτάνει. Θα πρέπει να λογαριασμού στα τηλέφωνα. Πυρί. Λοιπόν, και επίσης, Ειρήνη, ο δεύτερος αφόρος. Δεν είναι τέλειος. Τον κάναμε φοβερό. Εδώ έχει και λουλούδια. Ορίστε, κοίτα εδώ. Α, εδώ είναι που ήταν το μπαρ. Βλέπω ότι είσαι και καφερό, αμάτ. Αυτό εδώ το κομμάτι. Και αυτό εδώ πέρα είναι το άλλο κομμάτι που είχε απλά τραπέζι. Τώρα το φτιάξαμε έτσι. Δεν είναι υπέροχο. Άλλο μια μικρή παρένθεση. Μετά από τόσα χρόνια, ξανακάτσα μέσα σχολική καρέκλα. Δεν είναι απίστευτο. Όπως βλέπετε, το μαγαζί είναι γεμάτο σχολικές καρέκλες. Εντάξει, άλλο στυλ βέβαια. Δεν έχει φρανία, έχει τραπεζάκια. Πολύ καλά. Α, επίσης, αυτά εδώ είναι τα σάκια. Και ένα άλλο καταπληκτικό πράγμα που μόλις ανακάλυψα. Καρτοτηλέφωνο! Δεν είναι απίστευτο, ένα καρτοτηλέφωνο! Είμαι πάρα πολύ συγκεκριμένη που βρίσκω ένα καρτοτηλέφωνο. Δεν ξέρω παιδιά λειτουργεί, δεν έχω τηλεκάρτα βασικά. Και δεν ξέρω αν κάποιος πλέον παίρνει με τηλεκάρτα εδώ πέρα τηλέφωνο. Έλα παιδιά, έχω ένα καρτοτηλέφωνο. Είμαι πάρα πολύ συγκεκριμένη παιδιά. Δεν το πιστεύω, ένα καρτοτηλέφωνο. Κάτσε να το δείξω ξανά. Να το εμπεδώσουμε ότι έχουμε ένα καρτοτηλέφωνο στα αριστερά. Είναι και κόκκινο. Και έχει μια φύση πάνω πίσω. Μιχάλη, κάτι σε σχολική καρέκλα μετά από τόσο πολλά χρόνια. Μιχάλη, τι έχεις να πεις, δεν είναι συγκίνηση βαθύτατη. Βαθιάβαστος. Είναι άρρωστος.